Με την Σύνοδο για την Ειρήνη αφιερωμένη στα 100 χρόνια από τη γέννηση του Νέλσον Μαντέλα και την συνεδρίαση της Ολομέλειας σε ανώτατο επίπεδο για την επίδραση της προσφυγικής κρίσης σε παγκόσμια κλίμακα, έγινε η προθέρμανση των ηγετών εν ώψη της 73ης Γενικής Συνέλευσης του ΟΗΕ. Μία από τις πολύ αναμενόμενες διμερείς συναντήσεις είναι του Αμερικανού Προέδρου Τραμπ με τον Γάλλο ομολογό του Μακρόν. Η Ευρωπαϊκή Ένωση θέτει ως προτεραιότητα την σταθεροποίηση της πολιτικής κατάστασης στη Λιβύη, θεωρώντας το ζήτημα κλειδί για την αντιμετώπιση του προσφυγικού. Η ΥΠΑΤΗ εκπρόσωπος Φεντερίκα Μογκερίνη ξεκαθάρισε τις προτεραιότητες. Οι εκλογές πρέπει να προετοιμαστούν προσεκτικά, εννοώ εντός συνταγματικού και νομικού πλαισίου, ώστε οι πολίτες να γνωρίζουν τι ψηφίζουν, να γνωρίζουν το θεσμικό πλαίσιο. Πρέπει να τηρηθούν κανόνες ασφαλείας και να εξασφαλιστεί εκ των προτέρων ότι όλες οι εμπλεκόμενες πλευρές θα αποδεχθούν τα αποτελέσματα. Ο ύπατος αρμοστής του ΟΗΕ για τους πρόσφυγες, Φίλιππο Γκράντι, εστίασε στην αυξανόμενη πολιτική εκμετάλλευση της προσφυγικής κρίσης. Το ζήτημα έχει πολιτικοποιηθεί. Με ποιο τρόπο? Με τον στιγματισμό ανθρώπων, με το να λέγεται πως αποτελούν απειλή, πως γίνεται εισβολή στην Ευρώπη. Πιστεύω πως το πρόβλημα δεν είναι οι πρόσφυγες και οι μετανάστες. Το πρόβλημα είναι ο τρόπος με τον οποίο γίνεται διαχείριση του προβλήματος. Οι χειρές, ωστόσο, είναι και οι απουσίες από αυτή τη Γενική Συνέλευση του ΟΗΕ, στην οποία δεν παίρνουν μέρος μεγάλοι παίκτες στην παγκόσμια σκακέρα, όπως η Κίνα, η Ινδία και η Ρωσία. Η ανταποκρίτρια του Euronews στη Νέα Υόρκη, Μικέλα Μόντε, μεταδίδει. Η Γενική Συνέλευση του ΟΗΕ ξεκινά επίσημα, αφού όμως έχουν επικρατήσει εντάσεις. Οι ηγέτες εκτιμούν πως είναι σημάδι των καιρών για τα όσα συμβαίνουν στον ΟΗΕ το τελευταίο διάστημα και υποστηρίζουν πως δεν θα βρεθεί κανείς να πει το αντίθετο.